ακούσει το κοινό. Αυτοί αναπλαθούν παρεστώ και ύστερα ρέσκονται σε αυτό. Ο πιο εύκολος δρόμος να υιοθετεί μια ταυτότητα. Μα το πιο δύσκολο οικοδόμημα είναι η προσωπικότητα. Είμαστε φυλακισμένοι και δίχως όνειρα. Με ένα μέλλον δυσίων, μοιάζει μάλλον το πρόβλημα. Όμως θα πάρουμε πίσω ό,τι μας αξίζει, ό,τι μας έχουν στερήσει. Ανεξάρτητα πόσο κοστίζει. Φανατισμός στίζει παροπίδες και αυτοβολεύει. Συγκροτήματα ώστε να έχουν ένα κοινό που δεν βλέπει. Διαιρέσε τους πρώτα με τα πες και ψέματα. Συνέχεια τακτικής με διαχωριστικά συμπλέγματα. Το κακό υπάρχει όπου δεν κοιτάμε, έχει υπάρχει μέσα μας. Και μπορεί να αλλάξει αυτό το μέσα μα. Νιώθεις απέχθεια για σένα, δες το λίγο πιο ήρεμα. Αν είσαι λάθος, προλαβαίνεις να αλλάξεις κάτω σήμερα. Τα πάντα είναι υποκειμενικά, μα η δόση αντικειμενικότητα αυτά μετατρέπει σε νοητά. Όλα είναι παρασκευασμά μυαλού, ψυχής και καρδιάς. Κι αν δεν υπάρχει ψυχή, τα άλλα δύο σε ισορροπία να κρατάς. Και δεν τίθεται λόγος για δικαιοσύνη. Τι να την κάνεις αν έχει μονίμως χαλασμένο να ζύγει. Στη μια πλευρά τοποθετήθηκαν τα χρήματα, στην άλλη το συναίσθημα και το δίκαιο δεν έχουν βάρος πια. 40 μπάρες δεν είναι αρκετές να κρατήσουν την ορμή μου πίσω. Αν τέτοιο flow εκτοπίσω, αν κάτι καγώ εντοπίσω, ώστε να το ρυθμίσω. Πρώτα θα παλέψω μαζί του και μετά θα νικήσω. Κάθε φορά που το κάνω μου λένε δεν πρόκειται να το κάνεις για πάντα. Κοίτα τι πρόκειται πρώτα να πεις, ζήγησε τα και μετά πάντα. Κρατήσαμε ότι δεν κρατιέται και ό,τι μας θέλει το κάναμε δύναμη. Για κάτσε κάτω να σκεφτείς, αυτή είναι η μοναδική λύτρωση. Όταν μπαίνουμε στα μέτρα, διαδίδουμε την ένωση. Ειδικός εκφράσεις, αν εκφραστείς θεωρείται έκφραση. Συνδέτικος κρίκος της λογικής είναι η παράνοια. Μοναδική του λαού σωτηρία, θα ήταν η άγνοια. Καμουφλαρισμένα τα σχήματα όμορφα μοιράζονται εις άξια σαν Ναπολεόντιο κώδικα. Αυτός ο κόσμος τρυνεί τα παιδιά του μέχρι να δει την αξία του και να ανοίξει τα αυθαία.